Live, Σκόσα αρχιτά. Vlogs. Για πάμε. Πόπηρες. Όπερες βέβαια. Τίποτα το official, μην νομίζουμε. Και έχεις εδώ περικοπή. Ούτε καν έτσι να τα έχουμε. Όντως. Αρχίζω. Πάμε. We'll be right back.
πάω, κάνω έτσι. Εγώ έχασα το σόλο, δεν έκανα καλά το... Μα έχει τέλειο πάντως, δεν κάνουμε λάθος. Πήγε έτσι. Ίσως το σόλο να κάνω κάθε φορά που αλλάζει σχήμα, κάτω μία το σόλο. Έτσι. Το σόλο, κοίτα. Α, Το σόλο που βγαίνεις μόνος μετά το... αυτό που έπρεπε από αυτό. Αυτό. Εδώ, μα μπερδεύω πάρα πολύ. Πάει, πρέπει να πάει. Βάζουμε μια το scientist. Ναι, το είσαι έτοιμο. Έτοιμο είναι. Πάμε τώρα. Τώρα. Αν και αυτό δεν το ξέρω μέχρι τη μέση. Ναι, μέχρι τη μέση. Α, δεν το κάνω μέχρι εκεί. Ξεκινάω εγώ ή ξεκινάμε? 1 και 2 και 3 και... Κάτσε. 3, 2, 1. Γιατί έχω το κομμάτι πολύ δυνατά, ρε. Και... Λοιπόν, πάμε την αρχή. Πάμε. 3, 2, 1.
Αντίστροφο. Όχι το αντίστροφο. Δηλαδή σου κάνει... Και εσύ κάνεις άλλα, κάνεις και λόγια εσύ, δεν κάνεις και τη μελωδία των στίχων λίγο, οπότε είναι διαφορετικό. Αυτό δεν θέλω να το πιάνω, κάνεις πάντα τη μελωδία με το στίχο. Ας πούμε αυτό είναι... Αυτό είναι. Γιατί το κανονικό δεν πάει έτσι, ας πούμε. Δεν κατευθείαν τους στίχους. Όταν ξεκινάει... Πάει έτσι, εντάξει. Και μετά πώς συνεχίζει, κάτσε. Το θυμάμαι εγώ. Κοίτας, και σε μια φάση κάνει αυτό. Α, ναι, νομίζω. Και μετά κάπως πάει σε αυτό. Αλλά πώς. Το I walk alone. Α, το δίκιο. Ω, μισό. Περίμενε. Κάτσε, Τι σου σε κατάλαβα. κάνω να Δεν το βάλεις. ξέρω καν αυτό. Δεν το ξέρεις. Όχι, το ξέρω. Κάνε πριν. Ναι. Κάτσε, πρέπει και εγώ να I το πω. walk alone. Όχι αυτό. Όχι, αυτά πολύ πιο ελεύθερα τέχνη, όχι. Μόνο αυτό. Πρέπει να κάνω αυτό στην αρχή, κάτσε. Ποιο? Όχι, Στο στο τσιμονιτέο. Κάτσε, κάτσε, το τέτοιο. Όχι, το Ναι, αυτό ρε. Κάτσε. Έτσι. Για να εσύ εγώ. Let it be. Το Let it be το ξέρεις το πιάνο. Όχι. Αν μου πεις να το χρησιμοποιήσεις το μπρο. Ρε, παίξε τέτοιο. Ξέρεις κάποια, άμα σου πω κάποιες νότες να παίξεις μαζί με τα μπάσα του. Βέβαια. Είναι πανεύκολο, είναι ντο. Όχι. Σολ, λα και ντο. Ντο, Κάτσε σολ, το πάλι. φα και ντο. Πώς αρχίζει. Όπα. Η πρώτη τι είναι το. Ντο, ναι. Φα. Σολ, σολ. Και φα. Λα, λα. Ντο. Κάτω. Να σας τα πω και ένα. Έτσι πάει. Αυτό πρέπει να φάμε σε
Καποτάστο. Κάτσε. Πάμε την αρχή. Πιο ψηλά. Κοίτα εδώ. Πάμε, σωστό. Δηλαδή είναι. Όχι, δεν σου πω είναι. Ναι. Δεν είναι φαν. Και μετά στο refer. Δεν ξέρω και τα λόγια. Αυτό τα ξέρω. Είναι εύκολα και από το τραγούδι τα καταλαβαίνεις μόνος σου. Το τραγούδι δεν το θυμάμαι Well, καν. Πιο Πιο δυνατά. Γιατί δεν το ξέρω. Δεν είναι ακριβώς έτσι, αλλά άμα το δεις από την ωραία θα το κάνεις σίγουρα, είναι πανεύκολο για το πιάνο. Μην το πεις β'. Καλά. Τρέχα πρέστη. Α, εδώ μέσα. Τι λες. Είναι πανεύκολο για το πιάνο αυτό. Το κάνει και... Ποιος το κάνει εδώ. Να, πού το βάλω. Στο... Να το. Φωτογραφία. Δεν το έχω μάθει όλο. Πάρα πολύ χρόνο να το βάζεις. Let it be piano. Τι θα βάλω. Το Imagine είναι πολύ ωραίο, Ναι, αλλά είναι πιάνο καθαρά. Όχι ρε φίλε. Να δω και το μάτι μετά, το έχω ξεχάσει το let it be όλο. Βασικά μόνο την αρχή του ξέρω, ναι. Είναι εύκολο, κάτσε. Δεν είναι δύσκολο, κοίτα. Αυτές που σου είπα είναι μόνο εντάξει. Όπα. Εδώ τις ενώνει, τις βάζει όλες μαζί. Αλλά με τη καμία δεν το κάνουμε τώρα όλο. Μόνο το intro. Κάνει και τα λόγια, εντάξει. Κανονικά δεν Το τα πιάνω κάνεις είναι τα λόγια. πάντα τα λόγια. Με το πιάνω. Όχι. Όχι, λέω γενικά. Ναι, στο άμα YouTube. τα τραγουδήσεις κάνεις μόνο τα μπλε. Βέβαια. Είναι Αλλά με πολύ το εύκολο. πιάνω παντού τα λόγια θα βρίσκεις στο YouTube τουλάχιστον. Αυτό ακόμα και αν δεν ξέρεις πιάνο και κάτσεις και το δεις, την αρχή του το κάνεις. Δεν είναι τίποτα. Δες τα μπλε πως είναι. Πανεύκολο. Πάντως είναι ωραίο και με το πράσινο.